Ποιος ήταν ο Μαρδοχέος Φριζής? Ορίστε. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Ποια ήταν η Ασπασία Μάνου? Αδερφή της Αφροδίτης. Ασπασία μάλλον ταιριάζει για τραγουδίστρια, στιχουργός. Τι ήταν η Απέλα? Απέλα. Το είχαμε κάνει αυτό στο δημοτικό. Απέλα. Κρασί. Ποια είναι η πιο γνωστή παλαιολιθική θέση της Ελλάδας όπου βρέθηκε το παλαιότερο ανθρώπινο λείψανο? Πάνω στο σπήλαιο στη Θεσσαλονίκη κοντά, πώς το λέγανε αυτό. Στη Χαλκιδική. Σαν τρίκαλα. Όχι ρε παιδιά, τώρα εντάξει. Έχω γεννηθεί το 1979 στη Σρι Λάνκα. Ήρθα στην Ελλάδα, με έφερε δηλαδή η μητέρα μου στην Ελλάδα το 85, όταν ήμουνα 84-85, 5 χρονών. Την τελευταία φορά που είχα κάνει πολιτογράφηση, μέσω πολιτογράφησης το 2018, τέλος 19, έκανα την αίτηση και μετά από 3 χρόνια, περίπου 4, το 2023, το καλοκαίρι μου ήρθε απορριπτική απάντηση λόγω, λέει, ότι δεν πληρούσα τα οικονομικά κριτήρια. Κανένας ελεύθερος επαγγελματίας δεν μπορεί να έχει σταθερό εισόδημα τα τελευταία 7 χρόνια. Επί της ουσίας έχω ένα ψηλό σταθερό εισόδημα τα τελευταία 2 χρόνια και αυτό έχει απολύτως σταθερό. Τα προηγούμενα 7 ήταν από 0 έως κάτι ελάχιστο. Ήρθα ανήλικη, ασυνόδευτη πρόσφυγα και μετά όταν γίνω 18 χρόνων έκανα αίτηση για εισαγένεια, το οποίο με ζητήσαν εισόδημα και δεν έχω οικογένεια να το συμπληρώσω το εισόδημα αυτό. Με απόρριψαν λόγω αυτό. Ασχολούμαι με την εστίαση τα τελευταία 13 χρόνια, λόγω κορονοϊού, λόγω κρίσης, λόγω. Τα εισοδήματά μου, θεωρητικά, άμα ήθελα να πάρω την ηθαγένεια, φαντάζομαι ότι θα με βγάζανε εκτός.